μπορώ να επιτρέψω. Γι' αυτό ας προσευχηθούμε να μην χρειάζεται ξανά γύψον. ας το καταλάβουν όλοι. Εάν χρειάζεται θα τον βάλουμε. Καθαρές κουβέντες. Γι' αυτό Ας προσευχηθούμε να μην χρειάζεται ξανά γύψον. ας το καταλάβουν όλοι. Εάν χρειάζεται θα τον βάλουμε. Καθαρές κουβέντες. Και πόσο ανάγκη τις έχουμε αυτές τις καθαρές κουβέντες όταν ειδικά προέρχονται από τον Αντώνη Σαμαρά, ο πρωθυπουργός της κυβέρνησης ανεργίας, φτώχειας και τρομοκρατίας, ο κύριος Αντώνης Σαμαράς, πρωθυπουργός της τρικομματικής κυβέρνησης της βίας, όπως όλοι γνωρίζουμε. Ξέρω ότι υπάρχουν και διαφωνίες, αλλά δεν έχουν καμία απολύτως σημασία. Σημασία έχει τι θα μείνει στην ιστορία και τι ζούμε εμείς τώρα. Πώς το βιώνει ο καθένας και πώς το αισθάνεται μέσα του. Μέσα του λοιπόν ο καθένας το αισθάνεται ως μια κυβέρνηση βίας που δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να έχει αποτελέσματα, γιατί το τελευταίο που χρειάζεται ένας λαός μαυροφορεμένος, όπως ισχύει τα τελευταία 3 χρόνια με αυτό το λαό, είναι να του ασκήσει επιπλέον βία και να εφαρμόζεις τέτοιου τύπου τσαμπουκάδες όπως αυτούς που εφαρμόζει ο πρωθυπουργός, η κυβέρνηση και όσοι τον στηρίζουν, γνωστοί παπαγάλοι, γνωστά μέσα ενημέρωσης κτλ. Σας καλούμε σε ανυπακοή. Ανυπακοή που πια και η λέξη και η έννοια είναι πάρα πολύ χαλαρή με όλα αυτά που συμβαίνουν. Εν πάση περιπτώσει, ας ξεκινήσουμε από εκεί. Σας καλούμε σε ανυπακοή στους νόμους του κράτους και στην κυβέρνηση του κράτους. Δεν το λέμε μόνο εμείς και δεν σας καλούμε μόνο εμείς. Έχουμε και συμμάχους. Οφείλουμε να πούμε πως όταν υπάρχει αναλγησία και ανευθυνότητα από την πλευρά της εξουσίας, τότε πράγματι πυροδοτούνται φαινόμενα ανυπακοής και αυτοδικίας. Όταν διαρριγνύεται το κοινωνικό συμβόλαιο ανάμεσα στην κυβέρνηση και το λαό, τότε καταραίει η εμπιστοσύνη των πολιτών στους νόμους και διαχέεται κάθε είδους αντικοινωνική προδιάθεση. Όταν διαλύεται η οικονομία από αλλεπάλληλες δρομές, εκεί οδηγούμαστε. Όταν πληρώνουμε επί δεκαετίες για μελλοντικά αγαθά και υπηρεσίες, εκεί οδηγούμαστε. Όταν αυξάνονται τα τιμολόγια των ΔΕΚΟ πολύ πέρα από τα όρια ανοχής των ανθρώπων, εκεί οδηγούμαστε. Η ανυπακοή στους νόμους της δημοκρατίας είναι αντικοινωνική συμπεριφορά ή οδηγεί σε αντικοινωνικές συμπεριφορές. Αλλά αυτό είναι μόνο η μισή αλήθεια. Η άλλη μισή, και οφείλουμε να την πούμε, είναι ότι η αναλγησία της κυβέρνησης πυροδοτεί κάθε είδους αντικοινωνικές συμπεριφορές.